Στέφανου Τηλικίδη, Προσκλητήριο, από την ποιητική συλλογή Σταλαχτίτες από δάκρυ. Απαγγελία Χάιδου Τηλικίδου. Προσκλητήριο. Εκεί, στα σύνορα της πατρίδας γης, στο χείλος της άβυσσος του σύμπαντος, που κυλοπονά τις καινούριες προσδοκίες του ανθρώπου, συνεχίζεται το προσκλητήριο των άφτεγων νεκρών. Μαθητής αρχέλαος του Ετεοκλή, Απών, κάηκε στην πυρπόληση της Θήβας από τις μακεδονικές φάλαγγες. Νήπιο Χαρίσιππος του Νικάνορα, Απών, λογχίστηκε στην εκστρατεία των Πλατεών από Πέρση Κρανοφόρο. Νεογέννητος Σαρίνα Σαρότ του Αράτ και της Μίζρα, Απών, σβουρίχτηκε στο χάος πάνω από τα τείχη της Καρχιδώνας από Ρωμαίο χιλίαρχο. Βρέφος Ιζάκ Σαλμών του Μελχισεδέκ, Απών, χάθηκε στη σφαγή των νηπίων της Βιθλεέμ από τον Ηρώδη. Βρέφος Στιεπάν Στιεπάνοβιτς Γιάκοβλεφ, Απών, κάηκε στα κρεματόρια του Άουσβιτς. Μαθητής Οσύρα Κουρασάβα του Οζάκα, Απών, λαμπάδιασε στην πυρά της Χιροσίμα. Μαθήτριες Μάραλι, Τσεφέγγ, Τσένγι, Σαοσί, απούσες, βρέθηκαν νεκρές στα ερείπια βομβαρδισμένου σχολείου του Βιετνάμ. Βρέφος Γιαχέντιν Γιαχίρ του Νουιρεντίν, Απών, πέθανε από πείνα στον εμφύλιο πόλεμο της Μπιάφρα. Μαθητής Νταρίκο Γιομτόβ του Αζαρία, Απών, εξοντώθηκε στο σχολείο του Μααλότ από κομμάντος Φενταγίν. Νήπιο, Απών, βρέφος, Απών, νεογέννητο, Απών. Και εκεί, στα σύνορα της πατρίδας γης, στο χείλος της άβυσσος του σύμπαντος, που κυλοπονά τις καινούριες προσδοκίες του ανθρώπου, το προσκλητήριο των άφτεγων νεκρών χερουβίμ συνεχίζεται. Παρουσία κοφών, νυν και αΐ και εις τους αιώνας.